Όσο πίσω κι αν κοιτάξουμε, θα διαπιστώσουμε ότι καμία νέα ανακάλυψη, καμιά μεγάλη εξέλιξη δεν προήρθε από μόνη της ή μόνη της. Είναι αδιανόητο να σκεφτούμε ότι θα μπορούσε σήμερα να πετούν χιλιάδες αεροπλάνα, μεταφέροντας εκατομμύρια ανθρώπους, αν παράλληλα με την εξέλιξη του αεροπλάνου δεν συμβάδιζε και η εξέλιξη των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Δεν θα μπορούσε να μην ισχύει ο κανόνας αυτός και στα θέματα που αφορούν στην υγεία. Παράλληλη εξέλιξη της τεχνολογίας τόσο για τη διάγνωση όσο και για τη θεραπεία. Πανάκριβα μηχανήματα εφευρίσκονται για τη διάγνωση της ασθένειας, όπως ο υπερχοκαρδιογράφος, ο βιοχημικός και αιματολογικός αναλυτής, ο αξιονικός και μαγνητικός τομογράφος, το PET scan. Παράλληλη εξέλιξη της τεχνολογίας για τη θεραπεία της ασθένειας, με τον αναπνευστήρα, την βραχυθεραπεία, τον γραμμικό επιταχυντή. Μια τεράστια βιομηχανία δημιουργείται για ιατρικά μηχανήματα, ενώ την ίδια εξέλιξη παρατηρούμε και στη φαρμακευτική βιομηχανία. Και βέβαια δεν ξεχνούμε την εξέλιξη στη χειρουργική, στην επεμβατική ακτινολογία, στην επεμβατική καρδιολογία. Με την πάροδο των ετών, ένα τεράστιο κύκλωμα σε παγκόσμια κλίμακα δημιουργείται για τη διακίνηση των πάσης φύσεως νέων επιτευγμάτων. Η παραγωγή επιζητεί ζωτικό χώρο για τη διάθεση των προϊόντων της. Των προϊόντων αυτών που κατασκευάζει τον νέο. Και ο χώρος αυτός ζητά να είναι όλος ο πλανήτης. Οι επιχειρήσεις γιγαντώνονται, καθώς μια νέα κατάσταση δημιουργείται που καταργεί σύνορα και ισορροπίες αιώνων. Παγκοσμιοποίηση. Είναι απόρρια της πληροφορίας, της κοινωνίας της πληροφορίας και της κοινωνίας της ανεμπόδιστης διακίνησης του ανθρώπου και των ιδεών που η ανθρώπινη ευφυΐα πραγμάτωσε με την εξέλιξη της τεχνολογίας. Είναι ακόμα η δημιουργία μιας παγκόσμιας αγοράς μέσα στην οποία τα προϊόντα κινούνται ελεύθερα. Η επιχείρηση αποτελεί πλέον βασικό κύτταρο της σημερινής παγκοσμιοποιημένης αγοράς. Είτε αφορά σε βιομηχανία, είτε σε εμπόριο, είτε σε παροχή υπηρεσιών. Αποτελεί μια μονάδα μέσα στην κοινωνία που δρά τόσο ως δότης όσο και ως αποδέκτης. Οφείλει να εκτιμά αυτό που λαμβάνει και να το διαχειρίζεται με την προσήκουσα κοινωνική ευθύνη, ιδιαίτερα όταν απευθύνεται σε ευαίσθητους τομείς όπως είναι η υγεία. Έχει όμως και δικαιώματα. Επιτρέπεται να τα επιζητεί, ακόμα και να τα απαιτεί. Αποτελεί μια ξεχωριστή οικογένεια, όπου λίγα ή πολλά άτομα εργάζονται για ένα κοινό σκοπό. Παράγουν, διαθέτουν, αμείβονται. Είναι χρυσός αυτός ο κανόνας. Προσφέρουν στην κοινωνία και έχουν δικαίωμα να ζητούν και από την κοινωνία. Νέες σχέσεις δημιουργούνται μεταξύ πολιτείας και επιχειρήσεων, καθώς η γιγάντωση των τελευταίων μεταφράζεται σε δύναμη τεράστια. Πάντα ο άνθρωπος επιζητούσε και επιζητεί τη δύναμη, όποια μορφή αυτή κι αν έχει. Μέσα στο ανταγωνιστικό περιβάλλον που αντιμετώπισε από την πρώτη στιγμή της ύπαρξής του, η Ρώμη ήταν η κύρια δύναμη, αυτή που του επέτρεπε να επιβιώνει. Με τη δύναμη αυτή κατανικούσε το όποιο άλλο όν επιβουλεύονταν την ύπαρξή του, αλλά ακόμα τη δύναμη αυτή χρειάζονταν για την τροφή του. Γρήγορα ο άνθρωπος συνήθισε να ζει κατά ομάδες, κοντά στα έμφυτα στοιχεία της μεμονωμένης του ύπαρξης, τη σάρκα, το πνεύμα και την ψυχή,
απέκτησε το τέταρτο στοιχείο που το επέβαλε η κοινωνικότητα, το όνομα. Η δύναμη τότε απέκτησε άλλη αξία. Δεν ήταν πια μόνο το απαραίτητο στοιχείο για την επιβίωση και την άμυνα έναντι αλότριων όντων, αλλά κατέστη στοιχείο υπεροχής και επιβολής μέσα σε αυτήν την ίδια την κοινωνία που δημιούργησε. Εκφράζονταν η δύναμη την εποχή εκείνη με τη Ρώμη την ατομική, που επέβαλε το θαυμασμό των άλλων και το σεβασμό συνάμα. Χρόνια πέρασαν αμέτρητα όταν δύναμη απέκτησε και το δεύτερο στοιχείο της ανθρώπινης ύπαρξης, το πνεύμα, η ευστροφία, η διορατικότητα, η δυνατότητα λογικής εξήγησης φαινομένων της φύσης. Οι ηγετικές ικανότητες υπέβαλαν τον θεβασμό των άλλων και τον σεβασμό συνάμα. Ο καταμερισμός της εργασίας για την επιβίωση και τη δυνατότητα μιας πιο άνετης ζωής στα άτομα που αποτελούν μια κοινωνική ομάδα επέτρεψε την εξειδίκευση, την ανακάλυψη νέων μεθόδων, την αύξηση της παραγωγικότητας, το επιχειρήν και την πρόοδο, και αυτό έφερε τον πλούτο, ίσως τη μέγιστη δύναμη στην εποχή που ζούμε. Και ο πλούτος επιβάλλει το θαυμασμό και σεβασμό. Είναι δε ο πλούτος θεμιτός όταν δεν είναι αυτός σκοπός, αλλά αποτέλεσμα της δίψας για δημιουργία, απόρρια έργου δημιουργικού που φέρει αποτέλεσμα ευνοϊκό στην κοινωνία. Έχει ευλογηθεί ο πλούτος. Το γάρ παντί έχοντι και περισσευθήσετε, από δε του μη έχοντος και ο έχει αρθίσετε από αυτού. Ο άνθρωπος όμως που πλούτησε και το σώμα του επιστρέφει στη γη, προσκολλημένον στο θησαυρό του, έχει χάσει την ευκαιρία να βιώσει μια άλλη δύναμη, άειλη, αυτή που εκπορεύεται από το τρίτο στοιχείο της ανεπανάληπτης οντότητάς του, την ψυχή. Έχει ευλογηθεί η κοινωνική προσφορά. Τι γάρ ωφελείται άνθρωπος εάν τον κόσμον όλον κερδίσει, την δε ψυχήν αυτού ζημιωθεί, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού? Αντίθετα, την ψυχική ανάταση βιώνει αυτός που έχει προσφέρει μέρος του δικού του πλούτου ώστε να τον γευτούν συνάνθρωποι του, η ίδια η κοινωνία, με έργα που τα έχουν ανάγκη. Είναι τα άτομα τα χρήσιμα στην κοινωνία, αυτά τα άτομα που το τέταρτο στοιχείο της ανεπανάληπτης οντότητάς τους, το όνομα, παραμένει θαυμαστό και σεβαστό στις επερχόμενες γενιές. Μέσα σε αυτό το παγκοσμιοποιημένο και σημερινό κοινωνικό περιβάλλον, η εταιρεία Παπαποστόλου θα συνεχίσει αταλάντευτα την περαιτέρω ανάπτυξή της με κεντρικό της σύνθημα η τεχνολογία στην υπηρεσία της ανθρώπινης υγείας, έχοντας πλήρη επίγνωση της βαριάς κληρονομιάς του ονόματος του ιδρυτή της και της ιδιαίτερα μεγάλης ευθύνης που προσδοκά από αυτήν η κοινωνία. Σας ευχαριστούμε.